Πιέστε τι κάνω στη μέση του δρόμου με αυτόν τον τενεκέ. Θα πείτε είναι τρελός. Ναι, είμαι τρελός και μοιράζω λεφτά. Αρκεί να είστε περισσότερο τρελοί και να τα διεκδικήσετε. Το πώς θα το δείτε στη συνέχεια. What's the matter, John? I don't know, Bill. Dangle back there, broad. Got the chaw in the back, they're still rolling. Got the chaw in the back, they're still rolling. Got the chaw in the back, got the chaw in the back. No, boy, I got some of the best still rolling. Γεια σας, παιδιά. Κάνω ένα παιχνίδι, μου ώστε να τα παίξετε. Ένα παιχνίδι στο Μακεδονία TV, θέλετε να παίξετε? Να είστε καλά. Γεια σας, παιδιά, κάνω ένα παιχνίδι στο Μακεδονία TV, θέλετε να παίξετε? Γεια σας. Κάνουμε ένα παιχνίδι, θέλετε να παίξετε? Όχι. 50 ευρώ θα σου δώσω. 50 ευρώ. Όχι. 100. 150. Δεν δώσει και ένα εκατομμύριο. Όχι. How are you? Where are you from? Greece. Greece. Α, και εγώ, από τις Σικές είμαι, από πού είστε? Πόσο χρονών είστε? 15. Να πάρουμε ένα τηλέφωνο, μισό λεπτάκι. Πάρτε ένα τηλέφωνο τη μαμά ή τον μπαμπά σας. Έλα, μαμά. Να παίξω σε ένα παιχνίδι που? Στο Μακεδονία TV. Στο Μακεδονία TV. Με τον Δημήτρη Γαλανίδη, τον παιδαρά. Αυτόν. Εντάξει, να παίξω. Πήραμε την άδεια! Την πήραμε! Ναι! Το όνομά σου πώς είναι? Αναής. Αναής. Εγώ είμαι ο Δημήτρης. Άννα Χαθής. Παναής. Λοιπόν, μέσα εδώ έχει διάφορες δοκιμασίες. Θα βάλεις το χέρι σου. Ναι. Θα βγάλεις μια δοκιμασία. Θα την κάνεις και θα κερδίσεις 50 ευρώ, άμα τα καταφέρεις. Εντάξει? Θα το δεις. Λοιπόν, είσαι έτοιμη? Δώστε ένα χειροκρότημα. Άνοιξε το καπάκι και τράβα μια δοκιμασία. Εύκολα είναι. Τι κάνεις, Δημήτρης? Χάρηκα, δάνεις. Δάνεις? Α, ωραία. Λοιπόν, κάνουμε ένα παιχνίδι. Μέσα σε αυτό το εκεί έχουμε διάφορες δοκιμασίες. Ενδιαφέρεσαι να παίξεις? Ένα 50 θα πάρεις. Αν είναι εύκολη, 20. Αν δεν είναι εύκολη, 50. Αυτή με τις 50 θέλω. Με την 50? Λοιπόν. Βάλε το χέρι σου μέσα και βγάλε μια δοκιμασία. Bodybuilding. Σίγουρη είσαι? Τι λέει εδώ? Τηλέφωνο. Τηλέφωνο? Τηλέφωνο. Λοιπόν, θα πάρεις 2 τηλέφωνα Ναι. από 2 ανυποψίαστους πολίτες. Εδώ στην πλατεία Αριστοτέλους. Οποιοδήποτε. Ναι, 2 τηλέφωνα. Μόνη μου. Θα πάρεις τα τηλέφωνα. Μόνο μου θα πάω. Ναι, μόνος σου θα πας. Να πω στο δικαστή που μας βλέπει, στον κάθε δικαστή που μας βλέπει, μία τοποθέτηση μικροφόνου είναι. Τίποτα παραπάνω. Συγγνώμη, θα μου κάνεις με χάρη. Θα μου δώσεις το τηλέφωνο σου. Το χρειάζομαι, επειγόντως. Θα μου το δώσεις. Δεν έχω. Τι? Δεν έχω λεφτά. Γεια σας, θα μπορούσατε να μου δώσετε το τηλέφωνό σας? Τι? Το τηλέφωνό σας, τον αριθμό σας. Τι είναι? Δεν έχετε? Δεν έχει. Χρήστος. Χάρηκα, Αναής. Ευθύμης. Χάρηκα, Αναής. Γιάννης, χάρηκα. Θα μου κάνετε μια χάρη. Πες το. Θέλω τους αριθμούς σας. Γιατί? Έχεις βάλει στοιχεία? Ναι, έχω βάλει στοιχεία με κάτι φίλους μου. Θα μου το δώσετε? 2 θέλω μόνο. Α, να δώσω τα παιδιά. Θα μου δώσετε, σας παρακαλώ. Δίνουμε, φίλε. Δώστε μου, δώστε μου. Ωραία. Άμα την κερδίσεις. 6-9, 698, 8, 070, ναι. Και το δικό σου? 698, 338. 3-3-8. Σε κάνω να πάρει. Να με κάνεις σίγουρα. Σας ευχαριστώ πολύ, χάρηκα. Έρχεται! Έρχεται! Τα βρήκες! Τα πήρα! Άρα, Άννη! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Λοιπόν, είσαι σίγουρη τα βρήκες? Ναι, 2. Το δωρή τα βρήκε? Και τα 2? 3 μισό. 3! 3. Λοιπόν, ένα εικοσάρικο Πού θα πάμε? για σένα. Σε καλή μεριά να κεράσεις τις φίλες σου Θα τις κεράσω. που σε στήριξαν, σε βοήθησαν. Μπράβο, κορίτσια! Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα. Ευχαριστούμε. Γεια. Γεια σας, κορίτσια. Γεια σας. Σε καλή μεριά.
Είσαι έτοιμος να παίξεις για 50 ευρώ Φυσικά. τη δοκιμασία bodybuilding? Φυσικά. Ξέρεις τι είναι? Θα μου δείξεις, θα μου βοηθήσεις. Λοιπόν, θέλω πάρα πολύ απλά. Εδώ είναι το φανάρι της Κούσκουρα. Μέχρι να περάσουν όλοι οι πεζοί, θέλω να σταματήσεις, να κάνεις τον bodybuilder. Θα σου δείξω 3 κινήσεις, πάρα πολύ απλές, Okay. για να πείσεις τους οδηγούς ότι είσαι ο πιο γνωστός bodybuilder του κόσμου. Εντάξει, Μέσα. αλλά θα βγάλεις την μπλούζα. Θα την βγάλω. Θα τη βγάλεις? 50 ευρώ είναι. Θα τη βγάλεις? τη βγάλω. Είσαι αδελφός. Λοιπόν, βγάλει την μπλούζα. Εμείς θα πάρουμε τίποτα. Θα ξεβρακωθεί τελείως. Εικόνα μόνο. Μόνο εικόνα. Γεύση. Γεύση και γεύση. Λοιπόν, οι κινήσεις είναι αυτές. Θα σας δείξω εγώ. Μία είναι αυτή. Okay. Εντάξει. Εντάξει. Και μία και η τελευταία και η καλύτερη είναι αυτή. Εντάξει. Σαν να δίνω το τσιγάρο. Ναι. Ένα φανάρι. Δεν υπάρχει πολύς χρόνος. Έβαλες την μπλούζα για να μην μας καταλάβουνε. Εντάξει. Με το που ανάψει κόκκινο, κάνεις και αυτά που σου έμαθα. Μην με ξεφτυλίσεις. Πηγαίνεις στο φανάρι και κάνεις αυτά που σου έμαθα. Εντάξει. Σε θέλω δυνατό. Παιχταρά μου, σκίστους. Και τις 3 κινήσεις. Όπως σου έδειξα. Και το πόδι. Είσαι δυνατός. Είσαι δυνατός. Κέρδισε 50 ευρώ. Ναι, και εγώ θέλω να τα κερδίσω. Δάνεις. 50 ευρώ. Δεν ψεύω να ψεύτηκα. Όχι, κανονικά είναι, αλίμον. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Τι κάνετε, είμαι ο Δημήτρης. Γεια σου, πέρα. Το όνομα σου? Χρήστος. Γεια σου Χρήστο. Σάββας. Γεια σου Σάβα, Δημήτρης. Γεια σου, Δημήτρη. Τι κάνετε στο κέντρο? Καφεδάκι, ψώνια. Α, ωραία, για εσάς είναι η ζωή. Κάνω ένα παιχνίδι στο Μακεδονία TV. Σούπερ. Σε αυτόν τον εκεί μέσα υπάρχουν διάφορες δοκιμασίες. Υπάρχουν οι εύκολες των 20 ευρώ. Δεν σας έχω για αυτές. Υπάρχουν οι πιο δύσκολες των 50 ευρώ. Πιο σκληρές. Do you want to play with me? Of course, στηρίζουμε Καλό το και στα κανάλι αγγλικά, της γιατί θα πόλης παίξουμε μας. και στην Στηρίζουμε Ευρώπη. το κανάλι της πόλης μας. Οκ, Μέσα. λοιπόν. Ανοίγω τον τενεκέ και βάζετε μέσα το χέρι σας. Οκ, ποιος θα παίξει, εσύ? Για κάτι τέτοια ζει. Α, για να δω. Έλα Χριστάρα. Άνοιξε το. Καφές. Θέλω να μου φτιάξεις ένα καφέ. Στη Θεσσαλονίκη είμαστε, θα μου κάνεις έναν φραπέ. Απλά, δεν έχω shaker. Θα τον κάνεις εδώ. Στο στόμα. Live. Το έχεις? Θα τα καταφέρει? Το πιστεύω, Σαλονικιός. Ή να ζητήσω κανένα πρώτο καπουτσίνο. Τραπεδάκι. Στο είδος του είναι και πάρα Λοιπόν, πολύ. για 50 ευρώ. Είναι δύσκολη δοκιμασία, έτσι. Δεν κλέβω. Αγόρι μου, τι κάνεις? Όλα καλά, εσείς. Πώς πάμε? Είμαι ο Δημήτρης. Σπύρος. Γεια σου Σπύρο. Τι κάνεις στην αγορά? Καλά, βολτάρουμε. Βλέπουμε Βολτάρεις? τι γίνεται ο κόσμος. Όλα Σου δώσω καλά. ένα εικοσάρικο. Να κάνεις μια δοκιμασία. Κάνω ένα παιχνίδι εικοσάρικο. καινούργια. Χωρίς εικοσάρικο? Χωρίς εικοσάρικο. Τόσο large είσαι? Εντάξει. Όχι, εμείς θα σε δώσουμε ένα Ωραία. εικοσάρικο. Λοιπόν, βάλε το χέρι μέσα και βγάλει μια δοκιμασία. Μέσω ντενεκέ. Δώσε εμένα. Μανούρα. Για να δούμε, θα τα καταφέρει ο φίλος Χρήστος να φτιάξει το φραπέ. Βαρύ γλυκό έτσι όπως τον πίνω. Φραπεδάρα. Σαν το φραπέ δεν έχει. Ένας. Δύο. Το έχεις? Σίγουρα? Εγώ σταματά άμα θες. Μεθαύριο θα γίνει. Ζαχαρίτσα.
μία. Κι άλλη μία. Όπα. Κι άλλη μία, δύο. Εγώ δεν φταίω, δεν έχουμε shaker. Σε τυχερός που δεν πήρε. Μία και μία, δύο. Λίγο νεράκι. Έριξες. Ξεκίνα. Ξεκίνα. Καλοχτυπημένο το θέλω. Ξεκίνα. Εδώ καλώς φραπές παρακαλώ. Εδώ καλώς φραπές. Εδώ, ελάτε καλώς φραπές. Εδώ καλώς φραπές. Κι άλλο να σε ρίξω λίγο νερό ακόμα, το έχεις? Όχι, δεν μπορείς. Το καφεδάκι. Εβδομάδα πιστεύω με τόσο φραπές θα μου στο στόμα του. Μόλις κέρδισες 50 ευρώ, είσαι αδελφός. Τα 50 ευρώ είναι δικά σου. Μπράβο. Σου δίνω 50 και 50% να παίξεις double or nothing. Κάνε μανούρα ότι κάποιος κοιτάει την κοπέλα σου και κράτησέ το για 30 δευτερόλεπτα. Νάντια, ο Σπύρος, η Νάντια είναι της παραγωγής. Γεια σου, Νάντια. Νάντια, ξέρεις, θα είσαι η κοπέλα του και θα κάνει μανούρα σε έναν ανυποψίαστο πολίτη ότι σε κοιτάει πάρα πολύ και είναι έτοιμος να το σφάξει. Τέλεια. Εντάξει, σε θέλω βαρύμαγκα, έτσι, δες τη γυναίκα και κυκλοφορείς. Αργυρί. Πάρε και αυτό για κομπολόι, να φαίνεις πιο ψαρωτικός. Πήγαμε. Εντάξει. Πήγαμε. Για να δούμε, θα τα καταφέρει. Τον πιστεύω. Φίλε, έγινε κάτι? Γνωριζόμαστε μήπως? Όχι, τι έγινε. Επειδή κοιτάς την κοπέλα μου. Εγώ τι κοιτάω. Ναι, περνούσαμε και... Δεν πρέπει να προχωράω μπροστά, ρε φίλε. Πού να κοιτάω? Μπροστά, αλλά σε παρακαλώ. Είσαι από εδώ? Όχι, δεν είμαι από εδώ. Ναι, να προσέχεις όμως, γιατί αν είσαι από όλη πόλη... Ρε φίλε, σε παρακαλώ δηλαδή. Εγώ σου παρακαλώ για να μην έχουμε πρόβλημα. Είσαι ξένος, πρέπει να συμπεριφέρεις σωστά. Συμπεριφέρομαι σωστά, τι έκανα τώρα? Προχωράς μέσα και κοιτάς την κοπέλα μου καφωμένος. Σε παρακαλώ. Ρε φίλε, πλάκα έχεις. Εγώ έχω πλάκα. Σε παρακαλώ ρε φίλε. Εγώ... Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Πώς σε λένε. Σπύρος. Πρόσεχε γιατί... Τα κατάφερε ο σκύλος, τα κατάφερε. Σε παρακαλώ. Πρόσεχε. Σε παρακαλώ πολύ. Είσαι ωραίος, είσαι ωραίος. Είσαι ωραίος, αδελφέ. Αδελφέ, κάναμε ένα γύρισμα και το κέρδισες. Είσαι ωραίος. Να είσαι καλά. Είσαι ωραίος. Δεν ψάρωσες, είσαι μαγκάκι. Να ξέρεις. Τι να ψάρω, καταρχάς. Κοίταξες όμως λίγο, πες την αλήθεια, κοίταξες. Δεν κοίταξε ρε φίλε. Τι να πω, έπαιζε. Το καλύτερο. Είσαι ωραίος, να είσαι καλά. Να είσαι καλά, βάει. Άρε σκύλε, έλα εδώ, έλα πάρ' το. 50 ευρώ. Εντάξει. Την Νάντια. Όχι. Την Νάντια δεν την παίρνεις, την παίρνουμε εμείς. Η Νάντια είναι της παραγωγής. Δεν γίνεται. Όχι. Πάρ' το και έφυγες. Παρακαλώ. Πάρ' το, σου αξίζει, πάρ' το και έφυγες. Πάρ' το και έφυγες. Πώς τον είδες, δεν μάσησε. Καθόλου. Αυτός είναι άντρας. Λείπουν αυτοί οι άντρες σήμερα. Λείπουν. Ένα τέτοιο θέλω. Την κοίταξε πολύ προκλητικά. Η Νάντια είναι ιδιαίτερο κορίτσι και κάτι τέτοιοι άντρες είναι επικίνδυνοι. Περίμενες αντίδραση από την άλλη πλευρά. Ναι, περίμενα να αρχίσει καυγά. Έτσι μου φαινόταν. Αλήθεια. Ναι. Ένιωσα έτσι ένταση από τη μεριά του. Ήταν ήρεμος όμως ο Σπύρος ή ήταν δυνατός? Ήρεμος ήταν, αλλά ήξερε τι έκανε. Θα έκανες έτσι στη ζωή σου κανονικά? Όχι. Διπλό ή τίποτα, δεν είσαι καλά? Είσαι? Ναι. Τους έδωσε ένα 50 και κέρδισε τον καφέ. Έκανε φραπέ και τον κέρδισε. Ωραία. Τους δίνω 100 για να... Θα το κάνει? 100 ευρώ. Πράσινο. Θα το κάνει? Θα το κάνει. Λοιπόν, 100 ευρώ. Δεν σας λέω τι είναι. Μέσα. Σας πιστεύει ο Μηχανόβιος. Είσαι αδερφός. Σας πιστεύει. 100 ευρώ. Μέσα. Κοίταξε, επειδή θα μου ζητάει σίγουρα τα μισά και 50 δεν φτάνουν, να το κάνουμε. Είσαι σίγουρος? Φίλοι, τα μοιράζονται όλα. Είσαι σίγουρος? 100 ευρώ. Τον καφέ τον έκανε με το στόμα. Πιες το. Πιες το, είπες ναι. Θα το πιει. Θα πιει τον καφέ που έκανε ο κολλητός του με το στόμα. Δεν είχε shaker, το έκανε έτσι. Θα το πιει. Έφτιασε και λίγο. Θα το πιει. Για 100 ευρώ. Θα το κάνω για να... Περίμενε, τι? Θα το κάνω για να έχει να θυμάται από τη φιλία μας, ότι φίλος είμαι. Θα το κάνεις ρε σκύλε? Το κάνω. Θα το κάνει? Θα το κάνω. Θα το κάνει? Ναι!
όλο ρε. Ένα απατεώνα, όλο. Αφρός είναι. Όλο και τον αφρό. Ο αφρός είναι ο καλύτερος. Με την πιο μεγάλη γαργάρα έγινε. Μπράβο. Πίστευες θα τα καταφέρει, είναι τόσο τρελός τελικά? Κοίτα, μεταξύ μας, σαν φίλος του που είμαι χρόνια, ναι, τον έχω κάνει να κάνει κάτι τέτοιο. Αλλά φτάσει σε τέτοιο σημείο τώρα να πιω καφέ που έφτιαξε από το στόμα του, δεν το περίμενα. Όχι, ήταν πολύ σκληρή η δοκιμασία. Παρ' όλα αυτά το ήπιες τον καφέ. Το ήπια, ναι, γιατί είμαι καλός φίλος. Και έτοιμος πάντα να το στηρίζω. Όσον αφορά με τον καφέ. Άμα σου πω ότι τον πέτυχε κιόλας. Άντρε Αλάνια, μπράβο. Ευχαριστούμε. Πάμε να πιούμε κανένα καφέ της προκοπής τώρα. Άντε πάει. Αλάνια, μπράβο τους.